γιατί είσαι μέσα, έτσι. Δεν μου μαλακείς πίσω. Εσύ γιατί είσαι μέσα. Σίγουρα, Λέκο, σίγουρα. Μπράβο. Πήγαινε. Πάρτε ρε. Μην κουβαλάτε πολύ πίσω, με πάσα να βγαίνουμε. Καλά, μπράβο. Καλό, κόμπρα, μπράβο, καλό. Με πάσα, τέλος, μπράβο, με πάσα. Θα δούμε, κατέβει μπάλα, μπράβο. Ωραία! Πάντα τα αριστερό, πάντα τα αριστερό. Ακόμα είναι, ρε. Μπράβο, γυρνάμε. Πάλι, μπράβο. Μπράβο. Κάτω!
Τρίπλα έξω, είναι τρίπλα έξω. Πέσε με ακόμα σου. Πες! Μπράβο, Βόκα! Μπράβο! Μαλάκα, ωραία. Πάμε! Μπράβο, Αντρέα. Μπράβο, Κιτσάρα. Μπράβο. Κατέβα. Καλό. Μπράβο, Κίτσο, μπράβο. Πόδι ήταν, πόδι με πόδι. Μπράβο, Αντρέα. Καλό. Μπράβο, Αντρέα. Μπάλα. Δυο μανά. Δυο μίλα τους. Μεγάλη Αλέκο. Μπράβο. Πήγε. Μπράβο, ρε Μιτσάρα. Πίσω. Τελειώνει. Μπράβο. Θέσεις. Αλλαγή. Ποιος βγαίνει? Πού είμαι στην αριστερά. Παρατέλω. Γιώργο. Πίσω να τη βλέπει. Βάλε φανελάκι. Πάμε, αγόρνα μου. Ψηλός είναι. Μπράβο, τέλειο. Μπράτλε που πέτω. Πλάτη. Δίνω σε δεξιά. Μπράβο. Πλάτες.
Έφυγε δεξιά. Μείνε με μη. Μπράβο, Άγρα, μπράβο. Πάμε παίκτες. Μπράβο την Άρα. Καλά παίκτες. Πώς την πρόλαβες εκείνη, σκηνή. Μπράβο, ναι. Ωραίος. Sorry, βρήκα. Πώς θα συγχύσεις. Δεν έφτανε πίσω. Short. Γίνα εδώ καλή μου. Κι άλλο Τίνο, κι άλλο, μπράβο! Μπράβο Τίνο! Πήγαινε! Ήρθε, ήρθαν δύο. Μπράβο. Τι κάνεις τώρα! Πάμε, γυρνάμε. Πού το σφύριξε! Έλα ρε! Πώς! Όχι, διαμισάρα. Πόσοι ρε. Μανώλη, έχω το παππού μέσα, πέρα ένας στο φάουλ. Λευτέρη, Βγείτε. Την πάσα στο πλάι, την πάσα στο πλάι. Είναι και εγώ, είχε. έξω για να λέω, παιδιά. Πιάνεις με πλάτης, βάγα μην εδώ. Όλα. Τελώ. Αλλό! Ρε μαλάκες! Ένας είναι μόνος! Χωρίς φάουλ. Όχι τρίπλα. Όχι τρίπλα. Μπράβο, ήρεμα, μείνε.
ναι. Δεν πειράζει, έλα, ναι, μην τη σηκώνετε εγώ λόγο. Πάμε, έλα, πάμε. Πάμε πολύ καλά, πάμε. Όλος όλα. Θέλω κόλλα. Μπράβο, ρε. Μείνετε ψηλά μείνετε. Όλοι από έναν. Βλέπετε. Μοιράστε τους παίκτες. Μίτσο βγαίνεις. Πάμε. Λευτέρη. Ανοίξτε. Μπράβο, πολύ καλό. Μίτσο κοντά, γρήγορα, κοντά, Μίτσο. Κλείστε. Κάτω. Κλείστε. Ξανά. Μπράβο. Δώσε Μανώλη. Εκεί δεν. Μπράβο, το 9 κόβει. Έξω το 6 κάποιος πρέπει. Λευτέρη, πάρε το 9, Λευτέρη. Ξανά! Καλό είναι, δεν πειράζει Τίνο. Όχι ρε μαλάκα. Γυρίστε η άμυνα, γυρίστε. Πίσω ένας ακόμα. Επιστροφές γρήγορα, έλα. Στόπερ να μείνει ένας, στόπερ. Πώς είναι αυτή? Μπράβο ρε Κώστα! Μπράβο! Τι έβαζες, εντάξει. Πάμε. Κάλε. Δεν αφήνετε το κέντρο τώρα. Ήταν αλαμάντα εδώ. Πάμε τώρα, δεν αφήνουμε συγκεντρωμένοι, έχει πολύ ακόμα μάτς, πάμε! Μπράβο. Δεν πειράζει. Το δεύτερο. Έλα ρε. Καλό είναι να μην πάμε. Ήρεμα, πάτε θέσεις.
Κωστή, πήγαινε τώρα, πήγαινε. Είναι Ανδρέα. Ήρεμα, ήρεμα τώρα, ήρεμα τώρα. Δεξιά φεύγει, είναι κέντρο. Κύριε Κίτσο, γρήγορα, πάμε τώρα, πάμε Κίτσο, μπράβο. Έλα και βοηθάει τον Έλλη, πάμε. Μπράβο Μίτσο. Μπράβο! Μπράβο ρε Μπράντλεϊ. Κάρτα ρε. Με το χώρο να το φάει, επικίνδυνο. Η μπάλα είναι δικιά σου, αλλά πάει μπροστά, μας ακολουθήσει. Ότι του ήρθε το γόνατο στο κεφάλι. Κάρτα ρε. Πάμε τρεις. Εντάξει, ρέξει. Άλλος ένας. Είναι δυνατό. Και πάλι, είναι επικίνδυνο. Λίγο αριστερά. Ανοιχούς. Ανδρέα, βλέπε. Καλό Κώστα, μπράβο. Στο άλμα όμως, πονάγα έτσι. Καλά, τα βάλει όχι με το γόνατο. Πιο πολύ. Ένα που δεν αμυνεύουν δεν θα κάθε ομάδα γιατί δεν έχουν δείκτες. Παίζεται πολύ αθλητικά. Και πολύ σωστά και οι ομάδες. Άγρα μην εκεί, βάλε και λίγο σώμα. Θα κάνει κίνηση. Πήγαινε Κίτσο, βίντεο Κίτσο. Ας ανέβει άλλος ένας. Ας ανέβει. Μπράβο Κίτσο. Πάμε Ανδρέα, κλείσε Ανδρέα, αυτό είναι. Βάλα μας, ήρεμα Ήρεμα. τώρα. Ένα λεπτό θέλει περίπου. Ήρεμα. Πάμε μπροστά από εκεί, δεν πειράζει. Μπράβο, μπράβο Κίτσο. Ήρεμα πίσω. Ήρεμα, Κίτσο. Ένα λεπτό έχει μείνει, ένα λεπτό έχει μείνει. Όλοι παίχτε. Πάνε μπροστά. Ένας. Πάσε. Σουτάρι. Μπράβο! Πάμε λίγο, μένουμε, πάμε! Έξω πάει, πάμε τώρα! Ήρεμα! Μίτσο. Όλοι από ένα, μην είναι μπροστά. Καλό. Καλό. Πάμε τώρα, πάμε λίγο! Γύρνα, Μπραντ, γύρνα. Είστε ρε! Η γραμμή, στα μέσα. Χέρι! Μπράβο Μίτσο. Πάλι χέρι δεν είναι, πάει από άλλο. Δεν είναι ότι είναι διεκδικεί αυτό που είναι. Είναι μια χαρά και ακούνε
γίνεται χειρότερο. Ξέρεις πόσα έχουμε δει ξαφνικά όμως. Με ένα φάουλ στο δεύτερο χαμό. Και όχι εχθές, δεν σου λέω. Καλή, άνοιξε. Πάμε να τα δώσουμε όλα λίγο, πάμε. Κλείστε, κλείστε. Πήγαινε. Μπράβο ρε Μίτσο! Πάμε λίγο, ρε! Μάγκες, δεν χρειάζεται να ανεβαίνουμε τόσο ψηλά. Μπράβο ρε Ντίνο! Εντάξει, τέτοιες του κουλέτα και με κακούς δεν είναι υπερβολικά καλό. Είναι καλό. Και μια άλλη ομάδα ολόκληρη. Κάτι σαν τέτοια μου. Τι μας έκανε το Λευτέρη. Λευτέρη γύρνα ρε! Μπράβο, ήρεμα! Μπράβο ρε Κόκα, καλό ήτανε. Εκτέλεσε εκεί, έχει πίσω. Πάμε παίχτες όλοι. Πιέστε εκεί ένας. Όλοι παίχτες. Κλείστε ρε. Μπράβο, μπράβο. Έτσι Πίσω την πλάτη. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Την πλάτη σας. Ακολούθα, Ανδρέα, ακολούθα. Μπραντ, πίσω δεξιά, Μπραντ. Έχω, είναι μόνος του πίσω. Μπράβο. Κλείσε ένας εκεί, Μπραντ. Μπράβο. Φυσικό εμπόδιο, έμεινα μέσα. Όλοι παίχτες. Έχω κλάσει. Ποιος εσύ. Μπράβο. Πάμε παίχτες όλοι. Πίσω, Βάσε, όλοι. Έσα και όλοι. Εσύ πάνω, Μπραντ. Πρόσεχε, Αντρέα, από μέσα πάνω. Δεν πειράζει. Πίσω. Μπράβο, μείνε κολπομύρες, μείνε. Μείνε πιάσει αυτό. Άγρα κοιτώμα. Βιάζει. Κοιτώμε. Μπράβο, Μανώλη. Μπράβο ρε Μανώ. Πάμε ρε μπράβο. Σταματάμε τώρα, μάγκες, πάμε. Πάμε, ναι. Θα βάλω το παίχτες φορές πίσω. Μη σουτάρει. Ήρεμα. Δεν πειράζει, γυρίστε. Στην περιοχή. Εσύ Λεφό. Μπράβο, Αυτό είναι μόλις κεφάλα. Στη γραμμή. Μόνος του. Κάθετα μπορείς. Ήρεμα. Μπράβο. Πάμε. Πάμε. Μαλάκα
Αλλά ποιος είναι αυτός ο ήρωας, ρε μάλλον. Πάμε παίχτες! Δεν θα κάνει ρε μάλλον. Δεν κάνει τάκλι, δεν κάνει στην πορεία της μπάλας. Εντάξει, δεν βλάκες. Κανονικά δεν είναι. Έπαιξαν! Την κάθετη πίσω σαν. Κρατάμε εκεί, κρατάμε εκεί. Κλείστε, κλείστε. Κλείστε την ΟΦ. Εκεί. Μια βγείτε ένα λίγο. Κλείστε τους ρε. Πάσα. Πήγαινε την ΟΦ. Πήγαινε. Όλοι πέσες τώρα, την πάσα, κοντά. Μπράβο. Παίχτες, όλοι παίχτες. Όλοι παίχτη. Δεν θέλω να πω. Μανώλη, την πάσα. Πρώτο σου λέω κάτι. Μπράβο. Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Τον είδε μόνος του. Πάμε. Αλλαγή, Κίτσο, μπράβο. Κίτσο, αλλαγή. Πάμε παίχτες. Όταν πάρουμε μπάλα! Κλείστε. Κλείστε ρε. Μπράβο, πάμε. Ανεβείτε. Όλα αριστερά σου. Μπράβο, μπράβο. Μπραντ. Αλλαγή. Δίνω, Μπραντ. Δίνω είσαι καλά, Πανάσα. Δίνω, είσαι καλά, Πανάσα. Έχω λίγο ακόμα. Μπροστά, κέντρο. Μπράβο, μπράβο. Πάμε, πέσε. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο. Πρόλαβε. Μανώ. Ήρεμα. Μπράβο ρε Ντίνο. Πιέστε. Έγινε το λάθος, πιέστε. Μπράβο. Μπράβο! Ήρθε! Ήρεμα. Ήρθε! Αριστερά. Πίσω. Μπράβο. Μπράβο, Μπράβο. Τέλεια αλληλοκάλυψη. Καλό τελείωμα. Παίχτες. Παίκτες! Πάμε παίχτες. Στην επόμενη φάση. Ναι. Πάμε, παίζει. Πάνω κίνηση. Ρε παιδιά. Ήρθε! Μπράβο. Μόνο σου. Τέλειωσε το! Όχι! Δεν πειράζει, καλό, πάμε! Κλείστε ρε! Φύγετε! Στο σουτ! Μπράβο! Να φύγει. Μπράβο, Αγία! Μπράβο Ανδρέα. Ήρθε! Χέρια ρεπ! Μπράβο! Αγία, δεν είναι ρεπ. Πάμε. Πήδηξα, όταν λες γκάς μπάλα, εντάξει είναι play-off, δεν είναι τώρα. Δεν έχει, δεν μπήκανε, πάμε, το κόψαμε. Παίζει. Πίσω, παιδιά! Στην περιοχή! Μπράβο! Ήρθε! Ήρεμα! Είχαν απόσταση στα σώματα. Αγκλασμένο. Είχε πάρει απόσταση στα σώματα. Μπράβο Μανώλη. Ρε μαζί σου, επειδή αυτά τα έχουμε αφήσει όλα, αν είχε φύγει χέρι, αν είχε φύγει το σώμα πιο μακριά, αυτό θα το δίναμε. Αφήνει για αυτό. Μπράβο ρε Μάκη. Πάμε, παίξτε το. Χωρίς φάουλ, μπράβο. Έλα ρε! Πάει εδώ πίσω, μην του κάνει τίποτα ρε. Δηλαδή δύο άτομα το βλέπουν, δεν βγάλει το βλέπουν. Αλλαγή! Λουκά, sorry.
Έλα ρε μαλάκα, μη θολώνεις εκεί. Τι γίνεται ρε με είδες ρε μαλάκα. Φωνάζεις ρε μαλάκα, ηρέμησε ρε μαλάκα. Ηρέμησε. Γάμο τη θολούρα μου, γάμο. Ρε μαλάκα, ηρέμησε, δεν χρειάζεται. Δεν θα μας πνεύει ρε μαλάκα, μας έλεπα. Εκεί θα είχα λεγάσει τέρμα, δεν θα πλασάρω. Το έχουμε πει, πάμε. Ήταν φάουλ εδώ πέρα, μαλάκα. Πώς δεν το έδωσε το πράγμα ρε φίλε, μπροστά είμαι. Δεν δίνει ρε μαλάκα. Πάμε καθαρά που ήταν και οι δύο. Δεν σταματάς επειδή γιατί αυτό είναι εδώ είσαι Κωστά! Εδώ είσαι Κωστά! Μην την πάρει Κωστά! Κράτα! Είναι το ίδιο που έγινε στον άλλον. Πάλα μας! Βάλει το χέρι. Πάμε, Βέκας! Έγινε, τελείωσε. Πάμε. Εσείς κάνετε την ουσία. Θέλουμε ένας. Μπράβο ρε μάγκες, μπράβο! Τον τραβάει ρε! Τον τραβάει ρε! Ρε τον τραβάει ρε! Και οι δύο πιο δικός σου με χέρια. Εν τω μεταξύ το ήταν με χέρι. Λίγο πιο μέσα. Πάμε δεξιά! Μπείτε μες στο τέρμα! Μες στο τέρμα μπείτε! Καλό δεν πειράζει, πάμε! Λίγο πιο δεξιά ήτανε! Μπράβο, Αντρέα. Όχι. Μπράβο, Δύο πριν, Αντρέα. Μπράβο! Κλείστε εκεί ένα. Μπράβο, Κώστα! Κλείστε! Μπράβο! Μπράβο! Παίχτες πίσω, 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 Αντρέα. Ήρεμα! Μπράβο, Κώστας, μπράβο! Ήρεμα! Γυρνά! Ξανά! Ούπα ρε! Έλα ρε. Μια κάρτα ρε. Σε βγάλει. Αυτός με το γονατιά δεν έκανε γονατιά ο ίδιος. Κάτσε λίγο μπροστά. Για τα φάουλ είναι 4-2. Μιλά. Ευθεία. Αριστερά. Κοίτα κάποιον. Κλείστε ένας. Μπράβο. Μπράβο! Μπράβο. Μπράβο, Κώστα. Και πίσω. Μάγκες, θέσεις πάρτε, μην χάνετε θέσεις. Άστα. Δεν πειράζει, καλό ήτανε. Τίποτα, πάμε. Για την μπάλα του δικό Πάμε, πάμε. Παίξτε, παίξτε. Μπράβο! Ρε παιδιά, ηρεμήστε λίγο ρε μάγκες. Ένα φάουλ ήτανε, πάμε. Φάουλ κάναμε, γιατί αρμάζεστε. Παιδιά, ένα φάουλ ήτανε, εντάξει. Κόκα. Παιδιά, 10, 12, 15. παιδιά, ηρεμία, ένα φάουλ ήτανε. Για ρώτα ρε. Πόσο έχει. Ο μόνος που ωραίο παιδί είναι το τελευταίο φάουλ είναι. Πάμε, δεν πειράζει. Μπράβο, μπράβο. Στηρίξτε. Πάμε, πάμε, μη χαλιέστε, πάμε λίγο. Πάμε, συνεχίστε να πιέστε. Μπράβο. Κλείστε. Κλείστε. Ήρεμα ρε, πάρτε χρόνο, πάρτε χρόνο. Μην πες το γρήγορα ρε, πάρτε θέσεις.
Μη φύγει δεύτερο. Μπράβο. Ήρεμα, Μίτσο, περίμενε. Ήρεμα. Εγώ αλλαγή στη φάση. Ναι. Τις θέσεις σας. Μπράβο, και καλό. Πρόλαβες. Αλλαγή, ρε, αλλαγή. Έλα, δίνω πέντε. Καλατινάρα, πάμε. Φώναζε. Κοιτάει έτσι. Όχι, εσύ λέει εσύ Τύπου... Όχι, γιατί στην αρχή μου το έπαιζε τρελίτσα. Μάλακα. Ήρεμα. Χαμηλά. Σήκω, πάμε! Πάμε. Κρατήστε. Μπράβο, Μανώλη. Μπράβο, Λευτέρη. Μπράβο Κώστα, μπράβο! Θέσεις τώρα, θέσεις. Μπράβο ρε μαλάκι, μπράβο! Ηρεμήστε. Λουκά, περίμενε. Μαλάκα, έφαγα ακραίο κλωτσί. Εντάξει, δεν είναι κάρτα. Να σε βγήκε καλά. Μαλάκα, Μπράβο. μου σούταρε το μεγάλο δάχτυλο. Καθίστε πιο πίσω. Μαγκές, είστε πολύ ψηλά. Μπράβο! Μην είστε τόσο ψηλά, 4 μπροστά από το κέντρο. Πόση ώρα έχει. Την κάθετε στο πέναλτι. Πόσο? Μίτσο, πού πας, Μίτσο, παίζουμε! Εντάξει ρε μαλάκα. Συμπλήν 5, συμπλήν 5. Ρε, θες να με πεθάνεις. Ποιος πήρε time, αυτή Ρε μαλάκες, δεν χρειάζεται να πιέζετε μπροστά από τη σέντρα 4 άτομα. Μαλάκα, εγώ πολλές ώρες ένα γκολάκι ακόμα. Να βάζεις απλά, μη πάμε να παίζεις. Τα λεπτάει. Το ακούω. Τα λεπτάει. Να χάνουμε 4 γκολ. Θέλω να ρωτήσω αν το έμεσο που κάνανε μου λέγα φάουλ. Από το time out μετράει. Και μου το παίζει. Ναι, αλλά μου το παίζει. Αυτό είναι. Στάθαμε πριν μια ώρα. Ήρθαμε... Δεν το πάρω. Παπατζής. Γιο σου βράκι. Παπατζής. Παπατζής. Μαλάκα, ήρθαμε κατευθείαν το αεροδρόμιο σαν μεταγραφή εξωτερικού. Στο τέλος, αφού καταβρώμουν σε 2 είπε μαλακία καλά. Κίτσο, άστο ρε. Την πάση στο κέντρο. Την πάση στο κέντρο. Την πάση στο κέντρο. Μην να μην φαίνεται. Είναι λίγο περίεργη. Μπράβο.
και εγώ νομίζω ότι είναι ξεσπά. Όχι, εκείνη τη στιγμή τα είπα ανάποδα. Δεν τα 5-2, γιατί πέτυχε ένα φάουλ, ήταν 4-2 και έγινε ένα φάουλ και 4-3. Το κέντρο σας ρε! Μιλήστε λίγο. Κύριε Μαϊκή Κώστα. Γύρνα Κώστα, γύρνα Κώστα, δεν Κουράδα, γύρνα. Ένα! Βλέπεις. Μπράβο Κώστα, εκεί. Τα μέσα! Μπράβο. Δεν μαρκάρεις κάτι. Άστο! Κώστα! Αντρέα, πες. Μέσα η μπάλα. Περίμενε τα λέγει. Γιώμα είναι. Εσείς μπροστά! Όχι καλά, πάμε και δύο μπάλα. Κράτα! Καλό! Εσύ που τον βιώνεις. Είστε! Δεν σε πέρασα. Γι' αυτό και έπεσα. Γιατί ήμουνα να πάρω την μπάλα. Και δεν ήρθα και πάω πίσω. Είστε! Και παππού να σου κάνει. Πάλι! Έχω αφήσει αντίστοιχες επαφές. Πάμε! Μπράβο! Δεν πειράζει. Πέντε. Μην ανεβαίνετε ρε. Και? Το πρόσωπο, τι! Θα δείξει όλα το replay. Πάμε να μιλήσουμε λίγο έτσι από μανέρες. Έφτανε φάουλ. Γυρνάμε! Μπράβο! Ήρεμα! Καλό. Πάμε! Κοίτα! Μπράβο! Μπράβο, Δίνο! Μπράβο, Ανδρέα! Ανδρέα, ζήτα! Μπράβο! Ήρεμα! Μπράβο! Κράτα! Ήρεμα, μη. Γύρνα, Ανδρέα, γύρνα. Έλα ρε. Ήρεμα! Πάμε, δεν πειράζει. Πάμε. Μία, πάμε λίγο, έλα, όλα καλά. Λεφό. Μαγκές, πάμε, σκουφτά, πιέση, πάμε. Μεγαλύτερο. Κάνει πολλά δοκάρια, ρε μάτα. Έλα ρε. Σουτάει ο πίσω ρε. Πάμε! Εντάξει, τρώνε πολλές κότσια και δεν τα σπηράνει. Κάτι σου ρε, κάτι στε! Γενικά δεν τα δίνουμε. Εκεί ένας! Έξω. Αλλαγή ρε. Δεν μπορεί, Sorry. Κοίτα ρε, πάμε! Κοίτα ρε! Έλα ρε μαλάκα! Τα χέρια ρε! Δώσε χέρια ρε μαλάκα! Έλα ρε μαλάκα! Αλλαγή. Μπράβο.
Ρε μαλάκα, δεν μου έχει δώσει ένα φάουλ, δεν μου έχει δώσει. Ένα ρε. Έπρεπε να πέφτει. Δεν πέφτω ρε μαλάκα, τι να κάνω. Τέσσερα-τρία. Ναι ρε, που στον πρώτο θα είχαμε έτσι. Αλλά τα φάουλ είναι 6-5. Που σημαίνει. Ένα φάουλ ακόμα. Πήγαινε ρε! Παίρνουμε πάνω πέναντι. Στο τέρμα, στο τέρμα. Καλό Κράτα ρε. δικό. Μπράβο. Μπράβο, δικό μας, πάμε, έλα. Μην βιάζεσαι. Ήρεμα. Πηδά. Κλείστε. Πίσω, γύρνα, Ανδρέα. Κράτα. Κλείσε εκεί ένας, κλείσε εκεί ένας. Μπείτε στο φόρο ένας. Μη σε περάσει Κωστά. Πέσω. Ήρεμα, ήρεμα, Μίτσο. Μιλάτε μεταξύ σας. Όλοι από έναν. Ρεφερί, στο επόμενο φάουλ που είναι πέναλτι, πρέπει να το δώσεις. Εντάξει, θα λέω. Μην κάνετε φάουλ, είναι πέναλτι, Ήρεμα. Γυρίστε. Στο κέντρο την πάσα. Το κέντρο. Κλείσε κέντρο, Μπραντ. Ένας. Ένας εκεί. Μπράβο! Ήρεμα. Έλα, πρέπει ένα κόρη. Παίξε. Ζήτα. Αντρέα, ανέβα. Κώστα, ζήτα. Αλλά 2 λεπτά μαζί με καθυστερήσεις, παιδιά. Πάμε. 2 λεπτά, Μάκη, δώσε τα όλα. Κράτα. Πάρε control. Καλό, δεν πειράζει. Γύρνα, Κώστα, γύρνα. 2 λεπτά είναι, Μάκη. Κλείσε ένας εκεί, ρε. Γύρνα το. Κλείνουμε. Μπράβο. Πάμε, την πάσα. Παίκτες. Ένας κέντρο, μην φύγει. Πίσω η άσπρη. Πάσες. Κέντρο, μη σου φύγει βράδυ. Εκεί ένας. Έξω. Παίχτες, παίχτες! Το κέντρο, την πάσα. Ήρεμα, Μανώλη, ήρεμα. Δεν πειράζει, έχει πάμε, έχει. Το χρόνο, ρεφερί. Κόκα θα μου. Τέρμα κάτω. Μπράβο. Πολύ καλό. Τέλειο. Κράτα, μπράβο. Γυρνάμε. Πίσω. Μπράβο. Πάμε. Χέρι. Πάμε, ανεβείτε. Κράτα την Κώστα, κράτα την μπάλα. Δεν πειράζει, έλα. Όλοι πέφτει. Πάμε. Γεια, είστε εντάξει. Πάμε ρε μαλάκι, πάμε λίγο. Μία εκεί, Κόκα εσύ εδώ, μη σου φύγει. Δώσ' την μπάλα. Καλό είναι. Πάμε! Τις θέσεις κρατήστε. Τις θέσεις σας κρατήστε. Τώρα το κάνω εγώ. Δεν γίνεται αυτό ρε. Γεια, δεν γίνεται. Μαγκές. Άστε Κίτσο. Αυτός μου είναι. Όχι, δεν γίνεται. Πάμε. Χέρια. Καλό. Γύρνα. Μετράει. Κράτα. Μπράβο. Μπράβο, Μπράτλεϊ. Πίσω, Αντρέα. Μπράβο. Κρατήστε. Μία. Κρατήστε. Κρατήστε. Ποιο χέρι είναι, ρε! Έλα ρε μαλάκα. Σταμάτα. Μόνο εσύ μιλάς.
Τρεις είπες τώρα. Κάτσε ρε μαλάκα. Θα πάρεις καμιά πάσα. Πίτσο, που ητές. Πίτσο, που ητές. Ένας τρίτο. Μην τζακέτα. Μην τζακέτα. Αν είναι έξω στραγγισμός, Ένα βήμα μπροστά το τέρμα. Το τέρμα δεν πάει κανείς να το ακυρώσει. Ως εκεί. Αγγές. Ως εκεί. Τέρμα εσύ. Δίπλα να σου πάρεις. Θα λέει ρε μαλάκα, το κάτω το Τέλος!